Στα ποδήλατα εκτός δρόμου, έχοντας ένα ελαστικό tubeless, μπορούμε να έχουμε χαμηλότερη πίεση ελαστικού και να έχουμε πιο άνεση στο ποδήλατο μας, να μας το κάνει πιο soft. Έχοντας ένα ελαστικό tubeless, μας βοηθά στο να χαμηλώσουμε και λίγο τις πιέσεις για να το κάνουμε πιο άνετο όπου εκεί χρειάζεται. Για να τοποθετήσουμε ένα ελαστικό σε ένα τροχό tubeless, θα πρέπει και το ελαστικό μας να έχει τις προδιαγραφές στο να είναι tubeless. Για να κάνουμε τοποθέτηση ελαστικών tubeless, εφόσον υπάρχει ήδη η στεγανοποίηση από μέσα της ταινίας μας, θα χρειαστούμε μία βαλβίδα, την οποία την τοποθετούμε με αυτόν τον τρόπο. Μετά βάζουμε το βιδάκι από κάτω για να σφίξουμε την βαλβίδα μας. Και σφίγγουμε με το χέρι μας μέχρι εκεί που μπορούμε να το σφίξουμε. Μετά πιέζουμε τη βαλβίδα από πάνω για να πατήσει το ελαστικό της στεγανοποίησης που έχει η βαλβίδα μας και συνεχίζουμε και σφίγγουμε από κάτω με το χέρι. Μερικές φορές όταν είναι καινούρια η βαλβίδα θα χρειαστεί να δώσουμε και μισή στροφή με κάποια πέντσα, ας πούμε. Και αυτός είναι ο τρόπος που τοποθετούμε τη βαλβίδα μας σε ένα τροχό tubeless. Θα χρειαστεί να ελέγξουμε το ελαστικό μας για τυχόν rotation. Δηλαδή τα περισσότερα ελαστικά έχουν rotation. Οπότε υπάρχει στο πλάι, σε κάθε ελαστικό, ένα βέλος το οποίο δείχνει τη φορά που θα πρέπει να τοποθετηθεί το ελαστικό ανάλογα στο αν είναι μπροστινός ή πισινός τροχός. Πολλές φορές έχει αντίθετη φορά ένα ελαστικό στον πίσω τροχό σε σχέση με τον μπροστά. Οπότε ελέγχουμε το βελάκι να κοιτάζει κατά την κύληση του ποδηλάτου μας. Ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δώσουμε στην φορά κύλησης που δίνει ο κατασκευαστής, γιατί αν τοποθετηθεί ανάποδα θα έχει τις αντίθετες δυνατότητες από ό,τι δίνει ο κατασκευαστής. Τοποθετούμε τώρα το ελαστικό σε έναν εμπρόστιο τροχό. Έχουμε βρει το rotation του ελαστικού μας και ξεκινάμε την τοποθέτηση. Ξεκινάμε από τη βαλβίδα συνήθως για να μπορέσουμε να την τοποθετήσουμε στο πλαϊνό τείχομα του τροχού. Και βάζουμε τη μία πλευρά πρώτα στον τροχό μας. Έχουμε τοποθετήσει τη μία πλευρά. Οι τρόποι για να βάλουμε υγρό στον τροχό μας είναι δύο. Είτε το βάζουμε από την αρχή έχοντας αφήσει ένα μικρό κενό κάτω στο ελαστικό και τοποθετούμε το υγρό, είτε αφού έχουμε βάλει το ελαστικό το τοποθετούμε με μια σύριγγα από τη βαλβίδα. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι όταν το έχουμε το λάστιχο στην αρχή του την ώρα που το τοποθετούμε. Βάζουμε και το άλλο κομμάτι του ελαστικού και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που μπορούμε να ρίξουμε τα υγρά. Κατά την τοποθέτηση των υγρών, φυσικά δεν το κάνουμε μέσα στο σαλόνι μας γιατί υπάρχει πιθανότητα να χυθούν τα υγρά και να λερώσουμε το χαλί. Οπότε, καλό είναι να το κάνουμε σε έναν εξωτερικό χώρο, γιατί τα υγρά αυτά λεκιάζουν. Για να τοποθετήσουμε τα υγρά σε ένα ελαστικό, σε οποιοδήποτε ελαστικό, θα πρέπει να γνωρίζουμε την ποσότητα που ενδείκνυται να τοποθετήσουμε στην κάθε διάσταση του ελαστικού. Τις περισσότερες φορές, οι συσκευασίες των υγρών αναγράφουν τις ενδεικτικές τιμές που μπορούμε να βάζουμε υγρά στις κάθε διαστάσεις των ελαστικών μας. Εμείς έχουμε μια σύριγγα για μεζούρα, επειδή οι ενδείξεις είναι πιο συγκεκριμένες. Εσείς θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε που αναγράφει πάνω τις ποσότητες. Ανακοινούμε πάρα πολύ καλά τις συσκευασίες. Προσέχουμε πάρα πολύ καλά γιατί κάποιες εταιρείες δεν χρησιμοποιούν υγρά τα οποία έχουν αμμονία μέσα και θέλουν να είναι αποκλειστικά οικολογικά τα υγρά. Οπότε, όταν τοποθετούμε το ελαστικό, διαβάζουμε τις προδιαγραφές του ελαστικού για να κάνουμε τη σωστή επιλογή των υγρών πριν τοποθετήσουμε. Ανακοινούμε πολύ καλά να καθαρίσει το τείχομα από την κάτω μεριά του υγρού μας στο μπουκάλι και μετά ρίχνουμε την ποσότητα του υγρού που θέλουμε. Και στη συνέχεια κλείνουμε το ελαστικό είτε με το χέρι εάν μπορούμε, είτε χρησιμοποιώντας κάποια πλαστικά λευγεδάκια. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή ο τροχός είναι λίγο high-end, είναι carbon, θέλει λίγο περισσότερη προσοχή. Εδώ ο δικός μας ο τροχός, μπορέσαμε και το βάλαμε με το χέρι. Καθαρίζουμε λίγο τον τροχό εάν έχει λερωθεί και μετά τοποθετούμε τον αέρα. Να σημειώσουμε ότι εάν κάποιος θέλει να κάνει αυτή την εργασία στο σπίτι μόνος του, ενδεχομένως να χρειαστεί μια πιο εξειδικευμένη τρόμπα. Υπάρχουν τρόμπες tubeless, οι οποίες συσσωρεύουν αέρα μέσα και μετά όταν το τοποθετήσουμε στη βαλβίδα αφήνουν τον αέρα να φύγει με πολλή πίεση, οπότε στρώνει το λάστιχο στα τυχώματά του. Με μια απλή τρόμπα ενδεχομένως να μην είναι εύκολο αυτό. Εμείς είμαστε στο συνεργείο και έχουμε αέρα από κομπρεσέρ, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτόν.
Εφόσον έχουμε τοποθετήσει κάποια ποσότητα αέρα μέσα στο ελαστικό, το περιστρέφουμε για να δούμε εάν έχει στρώσει καλά το ελαστικό μας και για να πάει και το υγρό παντού σε όλα τα τυχώματα. Εφόσον βλέπουμε ότι το ελαστικό έχει τοποθετηθεί μια χαρά, συνεχίζουμε και βάζουμε την αναγραφόμενη πίεση του ελαστικού σε ποσότητα αέρα. Αφού έχουμε τοποθετήσει το ελαστικό, υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες να έχουν πέσει κάποια υγρά πάνω στον τροχό ή πάνω στο ελαστικό. Με ένα χαρτάκι ή με ένα πανί καθαρίζουμε το ελαστικό μας όπου έχει τρέξει το υγρό. Κοιτάζουμε και από τις δύο πλευρές, καθαρίζουμε καλά και είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε το ελαστικό στο ποδήλατό μας και να κάνουμε τη βόλτα μας. Αυτή ήταν η διαδικασία λοιπόν της αλλαγής ελαστικού tubeless. Τοποθετούμε τον τροχό στο ποδήλατό μας. Και αυτό ήταν. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, subscribe και καμπανάκι για να σας έρχεται η ειδοποίηση μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο.